Στα πλαίσια μιας συνέντευξης τύπου, το Πεντάγωνο σχολίασε τα μυστηριώδη drones που έχουν δει πολλοί άνθρωποι στον ουρανό του Νιου Τζέρσεϊ. Το Πεντάγωνο δήλωσε χθες ότι δεν γνωρίζει τι ακριβώς είναι αυτά τα μυστηριώδη drones που πετούσαν πάνω από το Νιου Τζέρσεϊ και άλλες περιοχές των βορειοανατολικών Ηνωμένων Πολιτειών τις τελευταίες εβδομάδες. Ανέφερε ότι δεν έχει στοιχεία που να αποδεικνύουν ότι προέρχονταν από ξένη οντότητα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε στοιχεία ότι αυτές οι δραστηριότητες προέρχονται από ξένο αντίπαλο. Θα συνεχίσουμε να παρακολουθούμε τι συμβαίνει, αλλά σε κανένα σημείο δεν απειλήθηκαν οι εγκαταστάσεις μας όταν συνέβαινε αυτή η δραστηριότητα, είπε η εκπρόσωπος τύπου του Πενταγώνου. Επίσης, όταν ρωτήθηκε αν είναι αμερικανικά drones, απάντησε ότι δεν είναι στρατιωτικά drones των Ηνωμένων Πολιτειών. Τα σχόλια έρχονται μια ημέρα μετά από μια ακρόαση στο Κογκρέσο, που επικεντρώθηκε στην αυξανόμενη δραστηριότητα των drones στον Αμερικανικό ουρανό. Πολλοί νομοθέτες του Καπιτολίου εξέφρασαν την απογοήτευσή τους για την έλλειψη πληροφοριών και σωστής ανταπόκρισης στις εισβολές των drones. Το FBI είπε στους νομοθέτες ότι συνεργάζεται με τις πολιτιακές και τοπικές αρχές για να διερευνήσει την κατάσταση. Αξίζει να σημειωθεί ότι έχουν γίνει πάνω από 3.000 αναφορές για μυστηριώδη drones αυτό το διάστημα. Ωστόσο, οι αξιωματούχοι δεν γνωρίζουν ακόμα ποιος βρίσκεται πίσω από αυτά. Η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Αεροπορίας των Ηνωμένων Πολιτειών είχε απαγορεύσει τις πτήσεις με drone σε περιοχές του Νιου Τζέρσεϊ τον Νοέμβριο, λόγω των διαφόρων πτήσεων που είχαν εντοπιστεί πάνω από το Trump National Golf Club Bedminster και τις στρατιωτικές εγκαταστάσεις έρευνας Picatinny Arsenal στην Κομιτεία Μόρις. Τα drones ανησύχησαν τους ντόπιους, ενώ λέγεται ότι εμπόδισαν ένα ελικόπτερο να μεταφέρει ένα τραυματισμένο θύμα τροχαίου σε νοσοκομείο της περιοχής του Νιου Τζέρσι. Η απουσία μιας σαφούς απάντησης για αυτό το μυστήριο δημιουργεί περισσότερες ανησυχίες. Υπάρχουν θεωρίες για ξένες απειλές, για τη δοκιμή ενός μυστικού στρατιωτικού προγράμματος που είναι γνωστό σε λίγους, για εξωγήινους και άλλα. Επίσης, δημιουργούνται πολλά ερωτήματα σχετικά με τις δυνατότητες και τους κανονισμούς που περιβάλλουν τη δραστηριότητα των drones στις Ηνωμένες Πολιτείες. Με την αυξανόμενη δημοτικότητα των drones για ψυχαγωγική χρήση, είναι σημαντικό να γίνει ένας διαχωρισμός ανάμεσα στα απλά και τα κακόβουλα drones. Επί του παρόντος, δεν υπάρχουν πολλοί περιορισμοί και αυτό αφήνει χώρο για πιθανούς κινδύνους.